Γεια σας. Είμαι ευχαριστημένη με τους συναδέλφους. Σας καλωσορίζω όλους. Σας κάλεσα σήμερα εδώ για να γιορτάσουμε την κυκλοφορία του βιβλίου μου «Αντίο AIDS». Ποτέ μου δεν περίμενα ότι θα ερχόταν μια τέτοια στιγμή. Ότι θα έγραφα εγώ το τέλος αυτής της ιστορίας. Λοιπόν, η ιστορία της οποίας το τέλος έγραψα ξεκίνησε το 1985. Όταν μου είπαν ότι μολύνθηκα από ένα θανατηφόρο ιό και μου μένουν στην καλύτερη περίπτωση 10 χρόνια ζωής. Ήμουν 20 χρονών, δεν είχα κανένα σύμπτωμα, κανένα πρόβλημα υγείας, αλλά δεν αμφισβήτησα αυτό που μου είπαν και θεώρησα ότι θα συνέχιζα για 10 χρόνια το πρόγραμμά μου. Δεν μπορούσα και να μείνω άμπραγη 10 χρόνια. Ο χρόνος όμως τελείωνε. Στα 10 χρόνια, το 1995, ήμουν βαριά άρρωστη. Και τότε μου είπαν ότι έχω 10 μέρες ζωής. Εκτός αν πάρω τα φάρμακα του AIDS, που θα μου δίνανε μία παράταση. Πήρα τα φάρμακα του AIDS και η μία παράταση ζωής έγινε άλλα 12 χρόνια, που ήταν υπερβολικά μεγάλη παράταση αγωνίας, θλίψης και περιπετειών. Σε 10 χρόνια μπήκα 12 φορές στο νοσοκομείο και κόντεψα να πεθάνω ούκο λίγες από αυτές. Μετά το 2006 η κατάσταση ήταν περίπου ίδια. Δηλαδή το σενάριο δεν άλλαζε καθόλου. Εγώ είχα σταθεροποιηθεί σε μια ισορροπία τρόμου, αλλά δεν υπήρχε ελπίδα ακόμα. Έγραψα 2 βιβλία στο τέλος αυτής της περίοδου, όπου και πάλι ήμουνα μία μελοφάνατη συγγραφέας. Το Αντίο AIDS είναι το πρώτο βιβλίο όπου αλλάζει τελείως αυτό το σκηνικό. Τι έγινε στο μεταξύ? Στα αλήθεια απαλλάχθηκες από το AIDS? Με ρώτησε ένας συνάδελφος. Λέω στα αλήθεια. Μου λέει πώς δηλαδή? Όλοι ξέρουμε ότι θεραπεία από το AIDS δεν υπάρχει. Δεν θεραπεύεται αυτό. Όντως δεν θεραπεύεται. Μπορείς απλώς να απαλλαγείς. Στις 23 Απριλίου 2007 σταμάτησα τα χάπια, τους γιατρούς και τις εξετάσεις του AIDS. Επειδή συνειδητοποίησα ότι δεν υπάρχει βάση σε αυτή τη θεωρία, οπότε έπραξα να πιστεύω ότι κάτι πρόκειται να με σκοτώσει τελικά. Ήταν μια φοβερά χαρμόσυνη μέρα. Πέρυσι τον Απρίλιο, κοντεύω 2 χρόνια, όχι πέρυσι, το 2007, 2009, κοντεύουν 2 χρόνια. Είπα δεν θα κοιτάξω ξανά πίσω. Η λογική μου δείχνει ότι έκανα το σωστό. Δεν ήταν βουτιά στο κενό, όπως μπορεί να ακούγεται, ήταν μια νυφάλια έξοδος. Πώς μπορεί να συνέβη αυτό? Όλοι μας ξέρουμε ότι υπάρχει ένας ιός, ο HIV, που μεταδίδεται σεξουαλικά και προκαλεί το AIDS. Αυτή η θεωρία το βάλει καταρχάς στο μυαλό. Σου λένε ότι θα πεθάνεις και το δέχεσαι σαν κάτι αναπόφευκτο, σαν χτύπημα της μοίρας. Το ίδιο πιστεύουν και άλλοι γύρω σου. Δεν διαφωνεί κανείς αυτό. Σου λένε να μην το πεις σε κανέναν καλύτερα, αφού δεν υπάρχει περίπτωση να σε βοηθήσουν, και για να μην υπάρχει και το στίγμα στο μεταξύ, και αισθάνεσαι μόνος σου. Σε καταβάλει πανικός, απελπισία. Αρχίζεις και λες ψέματα στους δικούς σου ανθρώπους, κρύβεσαι, κρατάς μυστικά. Σε κυριεύει το άγχος, οι ενοχές. Και στο μεταξύ χάνεται κάθε ελπίδα. Κάθε χρόνο επαναλαμβάνεται το ίδιο σενάριο, δεν υπάρχει οδός διαφυγής. Όταν σταματάς να ελπίζεις, αρχίζεις να πεθαίνεις, μου είπε ο Ζήλ Σεμπιέρ, που με ανέστησε το 2006 και έγινε άντρας μου. Και πράγματι σκέφτηκα ότι το 1995, την πρώτη φορά που αρρώστησα, δεν είχα καμία ασθένεια. Είχα μπει στο ιατρικό κέντρο και δεν μπορούσαν να βρουν τι έχω. Καμία από τις υπάρχουσες ασθένειες δεν έβγαινε θετική σε μένα. Και κόντευα να πεθάνω. Ήταν από απελπισία. Είχα 10 χρόνια που κρυβόμουν και περίμενα πότε θα αρρωστήσω. Συμβαίνει αυτό. Δηλαδή λένε ότι αν μου πείτε ότι είχα AIDS, θα συμφωνήσω. Για μένα AIDS σημαίνει απελπισία. Πέρα από τι μπορεί να τραβήξει μετά από την αγωγή και τα υπόλοιπα. Ξαφνικά όμως για μένα εμφανίστηκε ελπίδα το 2006. Πρώτα απ' όλα
ξεκίνησα την ιστοσελίδα και αντιλήφθηκα ότι υπήρχε αντίθετη άποψη στο θέμα αυτό. Υπήρχε αντίθετη άποψη στο AIDS. 20 χρόνια δεν είχα ιδέα. Οπότε, γιατί θα πέθαινα και δεν θα ήξερα ότι υπήρχε αντίθετη άποψη σε αυτό που με απείλησε. Έπειτα με παντρεύτηκε ένας μη οροθετικός άντρας, υπέροχος, και βέβαια ήταν πολύ ελπιδοφόρο αυτό, αλλά αναρωτιόμουν για πολύ καιρό τι περιμένει από μένα, αφού εξακολουθούσα να πιστεύω ότι δεν ξέρω πότε, αλλά κάποια στιγμή σύντομα θα πέθαινα. Ένα χρόνο δεν τον πίστευα και δεν προσπάθησε να με πείσει ο Ζήλ. Απλώς μου είχε φέρει όλα τα βιβλία, όλο το υλικό, γιατί αυτό το πράγμα δεν γίνεται να το χωρέσει ο νους σου. Μετά υποψιάστηκα ότι η πάθησή μου μπορεί να είναι τελείως διαφορετική, γιατί πληροφορήθηκα. Η πάθησή μου δεν ήταν μία πάθηση, ήταν 12 χρόνια περιπετειών, διάφορες ασθένειες, 10 διαφορετικές ασθένειες. Πληροφορήθηκα ότι δεν υπάρχουν αποδείξεις για την ύπαρξη του ιού, ότι δεν έχει εντοπιστεί ποτέ και σε κανέναν, και αν υποθέσουμε ότι υπάρχει και δεν τον βρίσκουμε, δεν υπάρχουν οι αποδείξεις ότι ένας ιός, ένας οποιοσδήποτε αιρετροϊός, μπορεί να προκαλέσει ανοσοποιητική ανεπάρκεια. Επιπλέον, πληροφορήθηκα ότι το τεστ αντισωμάτων για τον ιό HIV, αυτό που με έβγαλε εμένα θετική, δεν ανιχνεύει τον HIV, ούτε και τα αντισώματά του. Κανείς δεν ξέρει τι ανιχνεύει και υπάρχει βραβείο $50.000 είπα, για όποιον βρει ότι το τεστ αυτό κάνει αυτό που λέει. Γιατί δεν τα ξέρουμε όλα αυτά. Αντιλήφθηκα πάλι ότι προφανώς η μία εξήγηση είναι ότι υπάρχουν ισχυρά άτομα και οργανισμοί ανάμεσά μας που έχουν επενδύσει επαγγελματικά και οικονομικά στη θεωρία HIV on AIDS. Και αυτή η κατάσταση πιθανόν να μην αλλάξει ποτέ. Τα άτομα αυτά υπάρχουν και τα συμφέροντα υπάρχουν πάντα. Στο μεταξύ όμως μπορεί ο καθένας να κάνει την έρευνα μόνος του. Οι συνθήκες στο ίντερνετ, μετά την μηχανή αναζήτησης Google, έχουν αλλάξει πολύ. Οι δυνατότητες ανέβρεσης πληροφοριών είναι τεράστιες πια. Μπορούσα να κάνω τη δική μου έρευνα, όπως την είχε κάνει και ο Ζήλ. Απλώς δεν μου αρκούσε ότι ο Ζήλ το έλεγε αυτό, έπρεπε να το διαπιστώσω μόνη μου. Δεν μπορούσα να πιστέψω αυτό που προφανώς είχε συμβεί τόσα χρόνια. Και άρχισε να γκρεμίζεται το σκηνικό που είχα ζήσει σιγά σιγά. Τα πάντα αποκτούσαν μια διαφορετική εξήγηση. Η ιστορία μου γραφόταν διαφορετικά. Μπορούσα όμως να επανέλθω στο σημείο που ήμουν πριν από τόσα χρόνια. Ήξερα αν τόσα φάρμακα, τόσες θεραπείες, τόσες τοξικές αγωγές, αν είχαν προκαλέσει ανεπανόρθωτη ζημιά. Σε αυτό το σημείο εμφανίστηκε από την Αμερική με mail ο καθηγητής ιατρικής στο Πανεπιστήμιο του Ιλινόη, στο Σικάγο, Άντριου Μανιώτης, Ελληνοαμερικανός. Είχε εντοπίσει στην ιστοσελίδα μου την περίπτωσή μου, γιατί έγραφα συνέχεια όσα ανακάλυπτα και όσα ήθελα να βρω ακόμα, και άρχισε να μου δίνει οδηγίες μέσω mail πώς να σταματήσω τα χάπια και να αρχίσω αποτοξίνωση μετά. Αυτές οι οδηγίες δεν ήταν τίποτα δύσκολο, μην φανταστείτε. Απλώς μου είπε την επόμενη μέρα ή όποτε αισθανθείς έτοιμη, όποτε είσαι σίγουρη για την απόφαση, μην ξαναπάρεις τα χάπια σου. Αλλά είναι σημαντικό να έχεις πιστεί, να το πιστεύεις αυτό. Αλλιώς δεν θα. Αν αμφιβάλλεις, αν έχεις πισωγυρίσματα, δεν έχει νόημα. Κάτω όταν θα έχεις καταλάβει γιατί το κάνεις. Ήμουν ήδη σίγουρη, δεν το ξανασκέφτηκα. Εκείνη την ημέρα, δεν θα την ξεχάσω, αισθάνθηκα ότι μου χάθηκε τον κόσμο όλο. Ότι μπορούσα να τα κάνω όλα από την αρχή και να διορθώσω ό,τι είχα κάνει λάθος την πρώτη φορά και να ανακαλύψω ξανά τον κόσμο, γιατί ήταν αγνώριστος, θα ήταν αγνώριστος. Κοιτούσα γύρω μου σαν νεογέννητο. Όλα μου φαίνονταν αγνώριστα, τα πέτρα, τα φυτά. Είχα ξεχάσει να παρατηρώ τη φύση, τα πάντα. Έμενε σε αυτό το σημείο να αποκαλύψω όσα είχα κρατήσει κρυφά όλα αυτά τα χρόνια. Τώρα που ξεκινούσα μια νέα ζωή, δεν ήθελα να κουβαλάω τα μυστικά του παρελθόντος, γιατί όλο αυτό το βάρος με κρατούσε εχμάλωτη στη θεωρία που μου κόντεψε να με σκοτώσει πριν. Θα τα αποκάλυπτα όλα σε ένα βιβλίο, μαζί με όλη την έρευνα που είχα κάνει. Και έμαθα και κάτι ακόμα, να καταλάβω
Πώς γίνεται να εξαπατήθηκαν τόσοι πολλοί για τόσο χρονικό διάστημα και μάλιστα άνθρωποι που είχαν τις καλύτερες προθέσεις απέναντί μου. Οι γιατροί μου, δεν αμφιβάλλω ότι είχαν τις καλύτερες προθέσεις. Οι συγγενείς, οι φίλοι, οι γονείς μου. Και να καταλάβω ποιος έφταξε και γιατί. Να τους δικαιολογήσω. Να σταματήσω να είμαι θυμωμένη αν πρόκειται να ξαναξεκινήσω να ζω ανάμεσά τους. Όλα αυτά τα σκεφτόμουν, τα έγραφα. Γράφοντας το βιβλίο, ετοίμασα την καινούργια ζωή μου.